Καλησπέρα Νικόλα, καλησπέρα. Δεν δύσκολο να ξέρω. Σπάτε προς και στην ΑΕΚ που δίνει το δεύτερο θεμικό της παιχνίδι. Θα φτάνουν στα αυτιά σας οι φίλοι της ΑΕΚ και οι θα δούμε με ενδιαφέρον αυτό το μάτι διότι σε αυτό το παιχνίδι η επιλογή του παιχνίδι της Πάλιγκερ να δοκιμάσει τον Μάκα Σέκα στην κορυφή της επίθεσης έχει ένα ξεχωριστό αν μη τι άλλο ενδιαφέρον. Θυμίζω ότι το εθνικό δεν αγωνίζονταν να σημειώσει στο πλευρό του Ρόμπερτσετ και δεν αγωνίζονταν να καταστήσει να βασιστούσουν στην κορυφή της επίθεσης, αλλά να δείτε το πρώτο υπάρχει λίγο τσέντρα της ΑΕΚ να τους κρατήσει. Ο Ανέσης και το Κολοκάρια, Τσιπολίνης και ο Κολοβέτσος στο κέντρο της άμυνας. Δεξιά ο Γκάλα, αριστερά ο Μπίντακ, Σιμώνης με Γιώχανσον στα χαφ, ελεύθερος ο Μάνταλος, δεξιά ξεκινάει ο Μπαρμπός, αριστερά ο Βάρκος με ανάποδα πόδια στην κορυφή της επίθεσης ο Τάσος Μπακασέτας. Στην αντίποδα Πέσκοβιτς, ο Μάνιακ, ο Γέφερτσον, ο Τέιλερ, ο Γαλάς, ο Γκράπερ, ο Γκρέβακ, Μότζεν, Πίλιπτσουκ, Γέμπουλα και Ρίγκουλα. Είναι οι 11 που επιλέγει ο Τόμας Βίλμαν για τους διπεδούχους του παραφορά δεξιά. Θα γυρίσει πίσω στον Κολοβέτσο.